ξεκίνησε η έναρξη της λειτουργίας των πρώτων ιατρίων PrEP στην Κύπρο. Πρόκειται για την φαρμακευτική αγωγή, η οποία μπορεί να αποτρέψει τη λίμωξη από τον ιό HIV. Γεγονός αποτελεί η διάθεση της προφυλακτικής αγωγής PrEP στην Κύπρο. Η αγωγή θα χορηγείται δωρεάν υπό την παρακολούθηση εξειδικευμένων ιατρών στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας και το Γενικό Νοσοκομείο Λάρνακας, χωρίς να απαιτείται εγγραφή στο ΓΕΣΥ. Το πράσινο φως άναψε το Υπουργείο Υγείας κατόπιν υιοθέτησης από την Εθνική Επιτροπή για το AIDS, των εισηγήσεων της κίνησης συμπαράστασης για το AIDS και της Accept Loati. Η PrEP αποτελεί αγωγή, η οποία όταν λαμβάνεται σωστά μπορεί να αποτρέψει τη λίμωξη HIV με το ποσοστό επιτυχίας να ανέρχεται μέχρι το 99%. Αποτελεί μέρος της συνδυαστικής θεραπείας. Η κίνηση συμπαράστασης για το AIDS και η Accept Loati σημειώνουν ότι το σχέδιο πρόσβασης στην αγωγή, όπως εφαρμόζεται στην Κύπρο, αποτελεί πρότυπο και για άλλες χώρες. Είναι κάτι που διεκδικεί η κίνηση συμπαράστασης για το AIDS μαζί με την Accept Loati Κύπρου από το 2018. Το θετικό στην Κύπρο είναι ότι έχουμε πλέον την PrEP για όλους, χωρίς κριτήρια αποκλεισμού, αυτό προνοεί το σχέδιο, χωρίς την προϋπόθεση να είναι κάποιος γραμμένος στο ΓΕΣΥ. Σε δεύτερο στάδιο, η αγωγή θα διατίθεται και από τα νοσηλευτήρια του ΟΚΙΠΗ και στις υπόλοιπες επαρχίες. Σε μεταγενέστερο στάδιο, θα παρέχεται και από προσωπικούς ιατρούς και φαρμακεία. Οι οδηγίες του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας και του ECDC είναι ότι πρόκειται για φαρμακευτική αγωγή που μπορεί πραγματικά μαζί με τα υπόλοιπα εργαλεία, όταν γίνουν διαθέσιμα, να σταματήσουν την HIV λίμωξη. Είναι και ζήτημα δημόσιας υγείας. Είναι ο τρόπος να τελειώνουμε με τον HIV. Το όφελος είναι για όλη την κοινωνία, γιατί προστατεύει τον καθένα. Για πληροφορίες και διευθέτηση ραντεβού, οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να καλούν στους τηλεφωνικούς αριθμούς 22 60 35 50 και 24 80 03 63.